Την τρίτη πρωτοβουλία πρόσεχε και μας που έκανα Μια Ελλάδα ευρωπαϊκή σε μια πιο ελληνική Ευρώπη. Γιατί είναι αλήθεια, φίλες και φίλοι, πως Ευρώπη χωρίς δυνατή Ελλάδα δεν μπορεί να υπάρξει. Πρέπει λοιπόν εμείς οι Έλληνες καταρχήν να αποφασίσουμε τι Ελλάδα θέλουμε. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουν πως η Ελλάδα δεν είναι αποικία των Βρυξενών, αλλά ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Οικονομικής Νομισματικής Ένωσης. Τα κοινοτικά στελέχη δεν έχουν κανένα δικαίωμα να συμπεριφέρονται σαν σουλτάνοι ή αποικιοκράτες, αλλά σαν πραγματικοί συνεργάτες εταίροι. Μπορούμε, αλλά μόνο μέσα από τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Μπορούμε, αλλά μόνο μέσα από τη συνεργασία, τη συνεννόηση και την αλληλεγγύη. Ενάντια στη δημοκρατία της σιωπής και του καναπέ, επέλεξα στις 25 Μαΐου να δώσω το παρόν, να μπω στη δύσκολη μάχη να είμαι υποψήφιος ευρωβουλευτής. Μετά από 10 χρόνια νομάρχης και περιφερειάρχης, να βοηθήσω, αν θέλετε άλλη μια φορά, τον τόπο μου. Μπορεί, κυρίες και κύριοι, να αγαπούμε και να αγαπώ την Ευρώπη, αλλά 10 φορές αγαπώ την πατρίδα μου, τις αξίες μου, αγαπώ εσάς και αυτό πληρώνω 2 χρόνια. Γιατί πιστεύω πως η μάχη πρέπει να δοθεί εκεί, στα κέντρα των αποφάσεων στις Βρυξέλλες.